Σβήσαμε μία από σήμερα. Αυτή είναι η δεύτερη. Μου περιμένει κι άλλη το βράδυ. Μόλις σου επιτρέπω, μόλις άκουσα. Μα τι ωραία! Να το πούμε, ναι, αυτή ήταν πρόβα. Πού είναι ο αναπτήρας? Τα φλάς. Δώσε. Με το 1, με το 2, με το 3. Να ζήσεις Δηλούλα και χρόνια πολλά. Μεγάλη να γίνεις Με άσπρα μαλλιά παντού να σκορπίσεις τις γνώσεις στο φως και όλοι να λένε να μία σοφός. Φύσα! Φύσα το κεράκι! Δημητρά, φύσησε το κεράκι. Μαζί με τη μαμά. Μπράβο, φύσα.